Κόσμος υπάρχει πολλής, παιδιά, αλλά είναι χαμηλής ποιότητας. Πολύ, πολύ χαμηλή ποιότητα. Ο Ιούνιος έκλεισε με θετικό πρόσημο για τον τουρισμό στα Χανιά και η εικόνα στο ενετικό λιμάνι αποτυπώνει μια χρυσή σεζόν από άποψη επισκεψιμότητας. Επιχειρηματίες της εστίασης, ωστόσο, κρατούν μικρό καλάθι, καθώς όπως λένε, η εντυπωσιακή αύξηση της κίνησης δεν μεταφράζεται και σε αύξηση των τζίρων. Βλέπεις, έρχεται το βράδυ και γεμίζει η πλατεία, γεμίζουν οι δρόμοι πάνω, κάτω κλπ. Αλλά δεν υπάρχει αντιστοιχία στην κατανάλωση. Φέτος έχει πάρα πολύ κόσμο, αλλά δυστυχώς δεν έχουν λεφτά κατά κάποιο τρόπο. Ούτε βόλτες κάνουν. Όταν δεις ανθρώπους και περνάνε χωρίς ταντάκια, χωρίς ψώνια, υπάρχει θέμα. Και εξαπακούεται σε όλους τους τομείς. Και σε εμάς, στις άμαξες, στα μαγαζιά και παντού. Οι επισκέπτες της κρουαζιέρας που τονώνουν αισθητά την τουριστική κίνηση παραμένουν μόνο για λίγες ώρες στην πόλη. Ξεναγούνται στα αξιοθέατα, περπατούν στο λιμάνι και επιστρέφουν στο πλοίο δαπανώντας ελάχιστα χρήματα. Οι άνθρωποι έχουν δίκιο, διότι μέσα στην κρουαζιέρα είναι όλα πληρωμένα και πολύ καλής ποιότητας. Τουριστικοί επιχειρηματίες πάντως και εργαζόμενοι στην εστίαση σε δημοφιλείς τουριστικές περιοχές αναγνωρίζουν πως η κίνηση διαμορφώνεται στα επίπεδα του 2019, επιβεβαιώνοντας τις αισιόδοξες προβλέψεις για τα Χανιά. Γενικά φαίνεται ότι η κίνηση ανεβαίνει. Θα δούμε στο τέλος του μήνα και αρχές του άλλου που είναι, περιμένουμε την κορύφωση. Ο κόσμος νομίζω ότι είχε μεγαλύτερες προσδοκίες στο θέμα το ποιοτικό. Αυτό. Δεν μπορούμε να πούμε κάτι άλλο. Ο κόσμος πάντως έχει. Δεν μπορούμε να πούμε ότι δεν έχει. Είμαστε στα επίπεδα του 2019. Σίγουρα είμαστε, πρέπει να τα έχουμε περάσει και αριθμητικά πρέπει να τα έχουμε περάσει. Από θέμα εικόνας σίγουρα είμαστε και ίσως και λίγο παραπάνω από θέμα εικόνας. Τώρα το οικονομικό κομμάτι είναι ένα άλλο σκέλος γιατί και οι Έλληνες ζορίζονται αλλά και οι ξένοι σίγουρα. Μια χαρά πάει, ωραία, καλύτερα. Καλύτερα από προηγούμενα καλοκαίρια. Ναι, καλύτερα. Ο πρόεδρος της Ένωσης Καταστηματαρχών Ενετικού Λιμανιού, Σταύρος Μαρινάκης, τονίζει πως απαιτούνται συντονισμένες προσπάθειες από κοινού με τους τοπικούς φορείς για τη διατήρηση του ευνοϊκού κλίματος. Μην επαναπαυθούμε ότι όλοι θέλουν Χανιά. Όλοι θέλουν Χανιά φέτο που είναι όλοι τους πυγμένοι στο κλείσιμο κλπ. Του χρόνου τι γίνεται, πρέπει να τους ικανοποιήσουμε φέτο για να έρθουν και του χρόνου.